Ανδρούπολες στην μονάδα της έρευνας που διευθύνει ένας Έλληνας διακεκριμένος διεθνός καθηγητής, ο Δημήτρης Ηλιόπουλος. Εδώ θα μάθω ακριβώς τι γίνεται, διότι ανιχνεύονται, ψάχνονται, ερευνώνται, εφαρμόζονται όλες οι νέες τεχνολογίες για την θεραπεία των καρκίνων. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να σας δώσω συγχαρητήρια για την μεγάλη σας προσπάθεια, το Respect the Race. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Βρισκόμαστε στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου UCLA και αυτό που κάνουμε είναι προσπαθούμε να βρούμε καινούργιες θεραπείες, κυρίως για τον καρκίνο, αλλά και για άλλες ασθένειες, για αυτοάνωσα νοσήματα, όπως είναι η νόση του Crohn's, η ελκώδη κολίτιδα και ο λύκος. Αυτή τη στιγμή, ποια είδη καρκίνων θεωρείς ότι είναι πολύ κοντά στη θεραπεία? Ο βασικός μας σκοπός είναι πώς θα καταφέρουμε να κινητοποιήσουμε τα κύτταρα του ανοσοποιητικού μας συστήματος με αποτέλεσμα να μπορέσουν να αναγνωρίσουν τον όγκο και να του επιτεθούν. Ο καρκίνος έχει την ικανότητα να κρύβεται από το ανοσοποιητικό μας σύστημα. Οπότε αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή είναι ότι παίρνουμε τα τάφλευο κύτταρα από τον ασθενή, τα τροποποιούμε γενετικά ώστε να μπορέσουμε να τα κάνουμε να αναγνωρίζουν τον όγκο, τα ξαναδίνουμε πίσω στον ασθενή τον ίδιο, οπότε είναι εξατομικευμένη θεραπεία. Και τα αποτελέσματα είναι απίστευτα που έχουμε δει σε ασθένειες όπως είναι το μελάνωμα, ο καρκίνος του πνεύμονα, καρκίνος της οροδόχου κύστης. Σε αυτούς τους καρκίνους δεν είχαμε θεραπείες τα προηγούμενα χρόνια και πια οι ασθενείς αυτοί πάνε πάρα πολύ καλά. Εδώ στην Αμερική αυτό που γίνεται, το οποίο στην Ελλάδα δεν το βλέπουμε πάρα πολύ, είναι ότι ο κόσμος ζητάει τη γνώμη περισσότερο από έναν γιατρό, ζητάει και δεύτερη γνώμη πριν αρχίσει οποιαδήποτε θεραπεία. Οπότε είναι σημαντικό να επισκεφθούμε όχι μόνο έναν ογκολόγο με το λόγο, αλλά να πάρουμε και μία δεύτερη γνώμη. Συνάδελφοι σε όλο τον κόσμο που είναι σε μεγάλα ογκολογικά κέντρα μπορούν να βοηθήσουν άτομα στην Ελλάδα με ένα email, πολύ απλά να πούν τη γνώμη τους στο αν η θεραπεία που παίρνουν στην Ελλάδα είναι καλή, αν υπάρχει κάτι διαφορετικό. Τι αίσθηση έχετε για τους Έλληνες γιατρούς? Έχουμε εκπαιδευτεί στην Ελλάδα. Έχουμε πάρει τα βασικά μας στοιχεία στην Ελλάδα, δεν εκπαιδευτήκαμε, έχουμε κάνει όλη μας την εκπαίδευση εδώ στην Αμερική, στο εξωτερικό. Οπότε οι βασικές γνώσεις που παίρνουμε από τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι πάρα πολύ καλές και μπορούν να πω σε μεγάλο βαθμό καλύτερες και από τα αμερικάνικα πανεπιστήμια. Τι ωραία νέα νανά μου έρχονται. Πρέπει να σας πω ότι έχω τέτοια ανάταση ψυχής, Ζήνα, που γνώρισε αυτούς τους ανθρώπους, είναι τόσο σεμνός.